Έλα στην άκρα. Όλοι αφρένονται. Έτσι. Μπράβο. Έλα, περίμενε. Γυμνασίου, επειδή φέτος διδάσκονται την Ελένη του Ευρυπίδη, αποφάσισαν να σας δραματοποιήσουν στο αρχαίο αυτό εδώ θέατρο της Δοδόνης ένα μικρό απόσπασμα από την Ελένη του Ευρυπίδη. Και λέω μικρό απόσπασμα γιατί δεν είχαμε το χρόνο, όπως μας δεσμεύει η ύλη του σχολείου, να το ανεβάσουμε όλο. Αν θέλει ο Θεός, ίσως κάποια στιγμή να την παραστήσουμε και ολόκληρη. Λοιπόν, τώρα, πριν ξεκινήσω, η πολύ φιλόξενη Δοδονέα κυρία Γιώτη θα σας κάνει και εκείνη ένα καλωσόρισμα στον χώρο και μετά θα απολαύσουμε τους ηθοποιούς μας. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα, αγαπητά παιδιά, αγαπητοί συνάδελφοι, εκ μέρους του Δήμου Δοδόνης, του Πνευματικού Κέντρου του Δήμου Δοδόνης, της αδελφότητας της τοπικής κοινότητας Δοδόνης, να σας καλωσορίσω και εκ μέρους όλων των δοδοχονηρητών, σίγουρα πρέπει να πω, σας καλωσορίζουμε σε αυτόν τον ιερό χώρο της αρχαίας Δοδόνης. Θέλω να εκφράσω το θαυμασμό μου για τις εργασίες που κάνατε, που ακούσαμε νωρίτερα στο Πνευματικό Κέντρο, και για αυτό το σπουδαίο έργο που θα δούμε σε λίγα λεπτά, σε λίγες στιγμές, της Ελένης του Ευρυπίδη. Να σας συγχαρούμε θερμά που μετά από πολλά χρόνια καταφέρατε με αυτή τη δράση που μαζί με τους καθηγητές σας προετοιμάσατε να ξαναανοίξετε τον αρχαιολογικό χώρο της Δοδόνης, ή μάλλον το θέατρο της Δοδόνης, διότι η αρμόδια υπηρεσία με τον προϊστάμενο, τον κύριο Σουέρεθ, κατανόησαν ότι το έργο που κάνατε είναι κάτι πολύ σπουδαίο. Γράφετε σήμερα ιστορία και εμείς σαν Δήμος, σαν πνευματικό κέντρο και πολιτιστική φορείς του τόπου, δηλαδή καταγράφουμε αυτή τη δράση σας ως μια δράση που ξεκινά την προσπάθεια αναβίωσης των Άιων Αγώνων με το δράμα που ακούσατε, στις οποίες Νάιους Αγώνες ακούσατε νωρίτερα στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου, να σας πληροφορεί. Σας εύχομαι πολύ καλή σχολική διαδρομή και να σας έχουμε εδώ συχνά και να γίνετε πρεσβευτές αυτού του τόπου που είναι ολονών μας αυτός ο τόπος, δεν είναι των δοδονοχωρίων, είναι ολόκληρης της Ελλάδας και της παγκόσμιας κληρονομιάς. Σας ευχαριστώ πολύ. Περιπέτειά της. Βρίσκεται στο παλάτι του Πρωτέα, κοντά στον τάφο του. Είναι, λέει, η Ελένη, η πραγματική Ελένη, η κόρη του Τιντάριου και γυναίκα του Μενέλαου. Αυτή που ο Πάρης, το βασιλόπουλο της Τρίας, πήγε να κλέψει από την πατρίδα της στη Σπάρτη. Μα είναι ψέμα πως την έκλεψε. Η απαγωγή της θα ήταν μια νίκη της Αφροδίτης. Και μια μεγαλύτερη θεά, η Ήρα, δεν ήθελε να της δώσει αυτή τη χαρά.
θυμωμένη γιατί ο Πάρης έκρινε την Αφροδίτη ωραιότερη από αυτή. Έτσι, με τη μεγάλη θεϊκή δύναμή της, έκαμε ένα θαύμα. Έπλασε από τον αιθέρα ένα έμψυχο ομοίωμα της Ελένης και αυτό το ομοίωμα πήρε μαζί του ο Πάρης στην πατρίδα του. Την πραγματική Ελένη ο Ερμής πήγε στην Αίγυπτο και την παρέδωσε στο σοφό και τίμιο βασιλιά της Πρωτέα για να τη φυλάξει, ώσπου να έρθει το πλήρωμα του χρόνου και σμίξει πάλι αυτή με τον άντρα της. Θύματα αυτής της θεϊκής απάτης, ο Πάρης και μαζί του όλοι οι Τρώες και οι Έλληνες πολεμούσαν 10 ολόκληρα χρόνια για ένα ανθρώπινο ομοίωμα. Η σκηνή δική μας εδώ σήμερα ξεκινάει με την είσοδο της Ελένης, η οποία σας εισάγει στο μύθο και θα συνεχιστεί με μια σκηνή από τη συνάντηση της Μάνισσας Θεονόης που έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην εξέλιξη του μύθου με τον Μενέλαο και την Ελένη. Να ο Νείλος, με τις όμορφες νεράιδες, που αυτός και όχι η βροχή του Δία μου σκεύει τους κάπους της Αιγύπτου όταν τα χιόνια λιώνουν. Εδώ βασίλευε ο Πρωτέας, της χώρας κυβερνήτης όσο ζούσε, στο νησί Φάρο κατοικώντας. Πήρε για γυναίκα του μια νηριίδα, την Ψαμάτη, όπου πρωτήτερα για άντρα τον Νεακό είχε. Στα παλάτια αυτά γεννάει δύο τέκνα. Το Θεοκλήμενο, όπου τη ζωή του σεβόταν στους θεούς, και ένα κορίτσι ευγενικό, καμάρι της μητέρας, όπου ειδώ την έλεγαν όταν μικρή ήταν. Μα όμως όταν έφτασε η ώρα για το γάμο, την είπαν Θεονόη, γιατί όλα τα θεία, μελούμενα και τωρινά, τα ήξερε όλα. Μια τέτοια χάρη έλαβε από το πρόγονό της, τον Ηρέα. Ο δικός μου τόπος, η Ξακουστή είναι Σπάρτη και πατέρας μου την Δάρεως. Μια φήμη ωστόσο λέει ότι ο Δίας, παίρνοντας φωτιά κύκλου, πέταξε προς τη μάνα μου τη Λίδα έναν αετό για να ξεφύγει τάχα. Και τώρα δολερά έχει σμίξει μαζί της, αν είναι αλήθεια. Ελένη το όνομά μου. Κώστα. Να περάσω. Έτσι, τιμώντας τους θεούς όπως ορίζω, την ιερή να πάτε πάλι μέσα φλόγα. Ελένη, τι λες για τα μαντάματά μου? Νάτος ο άντρας ο Μενέλαος. Έχει χάσει το ειδωλό σου και όλα τα καράβια. Ξέφυγες συμφορές της εχισμένα. Κι ήρθες χωρίς να ξέρεις αν θα μείνεις ή θα γυρίσεις πίσω στην πατρίδα. Υπάρχει αμάχη στους θεούς για σένα. Θα συνεχθούν τη μέρα αυτή και ο Δίας θα λάβει την απόφασή του. Η Ήρα, που πρώτα σε κατέτρεχε, σε στέργει τώρα και θέλει πάλι να γυρίσεις πίσω στον τόπο σου, με αυτήν. Και όλη η Ελλάδα να μάθει πως του πάρει ο γάμος, δώρο της Αφροδίτης, ήταν ένα ψέμα. Η Κύπριδα γυρεύει να εμποδίσει τον γυρισμό σου. Για να μην φανεί έτσι, πως με το μάταιο γάμο της Ελένης, της ομορφιάς σε πήρε το βραβείο. Η τύχη σου όμως κρέμεται από μένα. Στον αδερφό μου να σε φανερώσω, χάθηκες που το θέλει και η Αφροδίτη. Και αν πάω με τη γύρα, θα σε σώσω, σωπαίνοντας παρά την προσταγή του. Να το πω στη χώρα όταν που φτάσεις.
Για να σιγουρευτώ κι εγώ, ποιος τράχα θα τρέξει να του πει για τον ερχομό του? Οικέτησα ο Παρθένος σου προσπέφτω. Και σε παρακαλώ, από τη δυστυχία στη θέση αυτή, για μένα και για εκείνον, να μην το χάσω τώρα που τον βρήκα. Στον αδερφό σου μην το μαρτυρήσεις πως ήρθε ο άντρας μου. Έλα, σε οικετεύω. Την παλιά σου ευσέβεια, για χάρη του αδερφού σου, μην προδώσεις. Και βίζοντάς την ευγνωμοσύνη, καταπινέσεις κάτι της πράξης. Πάντα μισεί ο Θεός τη βία και προστάζει να αποκτούν όλοι δίκαια τα αγαθά του. Ας μην ζητάει κανείς άδικα πλούτη. Ο ουρανός και η γης είναι για όλους. Και πρέπει ο καθένας μέσα στο σπίτι του τα καλά να συνάζει. Όχι το ξένο βιό στανικά να κλέβει. Τον πατέρα σου με έδωσε ερμής για να με φυλάξει. Καλό από τη μια μεριά, κακό από την άλλη. Και τον άντρα μου εδώ που με γυρεύει. Πώς θα με πάρει άμα χαθεί? Ο πρωτέας ένα νεκρό, μια ζωντανή θα δώσει. Το Θεό και το γονιό σου ρώτα. Θέλουν ότι ο καθένας έχει πάλι πίσω να του δώσει ή όχι? Βέβαια θέλουν. Μη χάσεις τον άδικο αδερφό σου, το δίκαιο πατέρα σου αδικώντας. Προφήτησα είσαι, στους θεούς πιστεύεις. Ντροπή για σε τα θεία να γνωρίζεις, τα τωρινά και τα μελούμενα όλα, και να μην ξέρεις τη δικαιοσύνη. Με δέρνεις τις στοιχείες, λύτρωσέ με, την τύχη μου έτσι λίγο βοηθώντας. Όλοι μισούνε την Ελένη. Βουίζει ολάκερη Ελλάδα πως δεν ήμουν στον άντρα μου πιστή και πως στις φρυγίες στα χρυσά παλάτια πήγα να ζήσω. Όταν ξαναγυρίσω όμως στη Σπάρτη και το δουν πως από το δώρο των Θεών εμφανιζόντουσαν και πως εγώ δεν πρόδωσα τους φίλους, δίκαιοι θα με πούν και τίμια πάλι. Θα παντρευτεί και η κόρη μου, που τώρα κανείς γαμπρός δεν τη ζητά, εγώ θα αφήσω τη μαύρη μου την ξενιτιά και όλα τα καλά θα χαρώ του σπιτικού μου. Αν χάνονταν κι αυτός και θα χαμένος, μακριά του τον έκλαιγα μ' αγάπη. Τώρα που ζει και σώθη να τον χάσω. Κάνε μου τη χάρη του, μην το φανερώσεις. Κάνε μου τη χάρη του, μηνύσου του ενάρτη πατέρα μου τους τρόπους. Για τα παιδιά είναι η πιο μεγάλη δόξα να θέλουν στους καλούς γονιούς να μοιάσουν. Τα λόγια σου γεμάτα δυστυχία και εσύ για λύπηση. Να δούμε όμως τώρα τα λόγια του Μενέλ, πώς θα σωθεί ο Μενέλος τάχα. Δεν θα προσπέσω εγώ στα γόνατά σου, μήτε θα κλάψω. Τα έργα μου σαν 3.000 τα κορίδα. Θα λένε πως οι γενναίοι λένε μόλις πριν συμφορές. Όμως εγώ θα προτιμήσω τα τρίτο θάρρος. Αλλά και σένα θα σε λένε κακιά. Αν στο νου του αδερφό σου έχει να μας πιάσει χέρι στην πείνα, χέρι στον τάφο με την πείνα, δεν θα προσπέσω. Θα σκοτωθούμε, θα σφαχτούμε. Θα τον πολεμήσω. Ξεκάθαρα στο λέω. Αλλά αν προσέξει πως η Ελένη δεν θα έρθει μαζί μου, κανένας άλλος, κανένας δεν θα την πάρει. Μόνο αν θα εγώ. Κι αν όχι για τη Σπάρτη, τότε για τον κάτω κόσμο. Είμαι ευσεβής. Τα λόγια τους εσύ θα κρίνεις. Όμως πρόσεχε, η δικιά σου η απόφαση σε όλους να αρέσει. Είμαι ευσεβής και έτσι θέλω να μείνω. Καθάρι θα κρατήσω το όνομά μου και του πατέρα. Δεν θα χαρίσω στον άδικο αδερφό μου, αποκτώντας έτσι κακή φήμη. Έχω μες στην καρδιά από τη φύση ναό μεγάλο της δικαιοσύνης. Κληρονομιά Μενέλα του Μοιραία. Κι όσο μπορώ θα τη φυλάξω. Πάω με τη γνώμη της Ήρας, γιατί θέλει το καλό σου. Η Κύπριος μη θυμώσει με μένα. Εξάλλου εμείς οι δύο δεν έχουμε καμία συνάφεια. Τι για πάντα Παρθένα θα πασκήσω να απομείνω. Κι όσο για τα πικρά παραπονά σου, που λες πάω να δω στο γονιού μου τον τάφο, μαζί σου συμφωνώ. Θα ήταν άδικο να μην σου δώσω τη γυναίκα, αφού και αυτός το ίδιο θα έκανε, άμα ζούσε. Υπάρχει βέβαια τιμωρία για τούτα, και σε νεκρούς και ζωντανούς. Δεν έχει ζωή η ψυχή των πεθαμένων. Αιώνια όμως παίρνει νόηση όταν σμίξει με τον αθάνατο εθέρα. Κοιτάξτε να βρείτε μια λύση στο φευγιό σας. Εγώ πηγαίνω δίχως να μιλήσω. Και πρώτα τους θεούς παρακαλέστε. Η Κύπρη να στέριξει να γυρίσεις και η Ήρα που λογιάζει να σώσει αυτόν και σένα να μην αλλάξει τη βουλή της. Και όσο μπορώ νεκρέ πατέρα, πάντοτε όλοι ευσεβείς σας φωνάζουν. Ο άδικος ποτέ χαρά δεν βλέπει. Μονάχα με το δίκαιο είναι η σωτηρία.
Παρά τις ελάχιστες δύο πρόβες όλες και όλες, νομίζω στο ρόλο του ηθοποιού της αρχαίας τραγωδίας. Τους ευχαριστούμε πολύ. Ήταν υπέροχοι. Ήσασταν υπέροχοι, πραγματικά, μπράβο σας. Θα ήταν παράληψη να μην ευχαριστήσουμε βέβαια τους υπεύθυνους από το ΠΕΦΕ που μας δάνεισαν τα κουστούμια για τους κύριους ρόλους, για το Μενέλαο, τις δύο Ελένες και τη Θεονόη, καθώς και για τις δύο Θεραπονίδες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την υπεύθυνη από το βεστιάριο του ΔΠΕΘΕ. Ευχαριστούμε όσους μας βοήθησαν στα σκηνικά και στα κοστούμια στη δύσκολη αυτή εξίσωση και κυρίως να ευχαριστήσουμε τους υπεύθυνους από την Αρχαιολογική Υπηρεσία, ιδιαίτερα εγώ οφείλω ευχαριστήσω την κυρία Υπατία Φάκλαρη που χωρίς τη βοήθειά της και φυσικά και όλων των εργαζομένων στον χώρο αυτό, την κυρία Σιώζου, την κυρία Σκαλιστή και όλων των άλλων, φυσικά και τον κύριο Σουέρεφ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δώσετε αυτή την ευκαιρία. Να κατεβείτε με πάρα πολύ προσοχή.